Είπε και ο Χρήστος στο ρεπορτάζ, αλλά ξεκινήσατε από Πάτρα και φύγατε στη Σουηδία. Έτσι είναι η ιστορία στη ζωή σου. Έτσι είναι η ιστορία. Στοκχόλμη. Στοκχόλμη, ναι. Οικογενειακά εννοούμε. Έτσι οικογενειακά. Ήμασταν, ας πούμε, οικονομικοί μετανάστες. Ναι, και καλά. Και εγώ μεταναστόπεδο είμαι στη Γερμανία, η δική μου. Οπότε καταλαβαίνω πολύ καλά. Και πόσα χρόνια ζεις εκεί στην Σουηδία? Έζησα κοντά 5 χρόνια. 5 παρακάτι. Τι ηλικία πηγαίνεις εσύ εκεί? Εγώ πήγα εκεί στα 15 μου. Πω, 15 δηλαδή φεύγεις από την Πάτρα και πηγαίνεις στη Στοκχόλμη. Ακριβώς. Είναι η χειρότερη ηλικία για ένα παιδί που αφήνει πίσω φίλους, παρέες, έτσι. Ήταν πολύ δύσκολο. Η αλήθεια είναι. Και περιέγραψα το μου, γιατί εγώ νόμιζα ότι πήγες μικρός εκεί. Γιατί είναι άλλο να πηγαίνεις 3 χρονών, 4 και άλλο να πηγαίνεις 15. Ναι. Την γλώσσα την έμαθες? Ναι, την έχω μάθει γιατί μιλάω πολύ καλά. Μέχρι και σήμερα, ας πούμε, έχω και παθές με φίλους μου από εκεί και μιλάμε. Φίλε, πολύ δύσκολη γλώσσα. Η αλήθεια είναι ότι την πρώτη στιγμή, ας πούμε, έφτασα με το αεροπλάνο εκεί και μπήκα στο τρένο για να πάω στο σπίτι μου. Άκουσα, ξέρεις, τον εκφωνητή που έλεγε τις στάσεις και τα λοιπά. Και λες, εντάξει. Και λέω, δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσω εγώ αυτή τη γλώσσα ποτέ. Φτάνουμε λοιπόν στη Στοκχόλμη 15 ετών και πρέπει ουσιαστικά εσύ να είσαι μέσα στα μαύρα τη στεναχώρια που τα έχεις αφήσει όλα πίσω, έτσι. Ήμουνα, είχα μεγάλη άρνηση. Δεν ήθελα να πηγαίνω σχολείο, δεν γούσταρα εκεί πέρα καθόλου. Τι γνώμη έχουν οι Σουηδοί για τους Έλληνες, δηλαδή όταν πηγαίνεις εσύ, σε τι φάση, πόσο συμπεριφέρονται καταρχάς? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι επειδή εκεί πέρα στη Σουηδία αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα μεταναστευτικό, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που έχει πάει εκεί από διαφορετικές φυλές και χώρες, δεν κάνουν τόσο μεγάλη διάκριση ποιος είναι που, από πού είσαι κτλ. Αλλά εντάξει, τους Έλληνες τους έχουν ψηλά, ας πούμε, τους γουστάρουν την νοοτροπία, όλο αυτό. Δεν ξέρω, αν βίωσες καθόλου ρατσισμό εσύ εκεί? Η αλήθεια είναι ότι ναι, και υπήρχαν κάποια περιστατικά που... Που φοβήθηκες κιόλας? Όχι, δεν φοβήθηκα, απλά ξέρεις, με κάνει να νιώσω περίεργα. Μάλιστα. Οπότε αυτό σε κάνει να καταλαβαίνεις για ποιο λόγο είναι συχαμερός ο ρατσισμός, ότι δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το ρατσισμό. Η αλήθεια είναι ότι, κοίτα, για μένα, επειδή είμαι αυτός ο χαρακτήρας που είμαι, δεν μου πέρασε και δεν ακούμπησε. Υπάρχει όμως κόσμος που μπορεί να μην έχει αυτόν τον δυναμισμό, να μην είναι αυτός ο χαρακτήρας που δεν τον νοιάζει τίποτα και προχωράει, κάνει το δικό του και μπορεί να τον επηρεάσει, μπορεί να τον στεναχωρήσει, μπορεί να τον... Κατάλαβες. Να του αλλάξει τη ζωή. Εννοείται. Να τον κάνει κλειστό, να μην ναι. Τι συμβαίνει λοιπόν, πες μου, φτάνεις στη Σουηδία? Εκεί πέρα δεν υπήρχε κάποιο πλάνο συγκεκριμένο, για την ακρίβεια. Το μόνο που, ας πούμε, εμένα μου δίνε χαρά και έλεγα ότι εντάξει θα κάτσω ήταν το ποδόσφαιρο, γιατί είχα κάνει και κάποιες κινήσεις καλές, ήταν να παίξω και σε κάποια και ομάδα, μπορώ. Όχι, ΑΙΚΟ. ΑΙΚΟ στο χώρο. Ωραία. Ναι, είχε τύχει, εγώ έκανα προπόνηση με μια ελληνική ομάδα και κάναμε στα ίδια γήπεδα. Από ό,τι σε είδανε. Με είδανε. Θέλω να κάνω δοκιμαστικό, αλλά 2 εβδομάδες πριν το δοκιμαστικό έπαθα ρήξη χιαστών. Αμάν ρε φίλε. Πες μου λίγο πώς μπαίνει το τραγούδι στη ζωή σου και να πεις ότι πάω θα ασχοληθώ με αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όταν έπαθα αυτό με το πόδι, εμένα με πήρε πολύ από κάτω, διότι είχα και κάποιες επιπλοκές με τα χειρουργεία. Έφτασα από ένα χειρουργείο να κάνω 5, ξέρω εγώ. Και... Άρα σου πηγαίναν όλα στραβά. Σουηδία στα 15, χτύπημα στο ποδόσφαιρο, εγχειρήσεις. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος που το βλέπω έτσι, μου πηγαίνουν στραβά. Είμαι άνθρωπος που ό,τι και να γίνεται, παίρνω τα θετικά και Μπράβος. Προσπαθώ να τα βγάλω όσο καλύτερα γίνεται προς όφελός μου. Από εκεί και πέρα, εντάξει, ήταν λίγο οι κακές οι παρές, ήταν λίγο ότι υπήρχε και ζόρι με τα λεφτά. Έκανα κι εγώ κάποια πράγματα που έπρεπε να κάνω για να επιβιώσω και να βοηθήσω και την οικογένειά μου. Τέλος πάντων, και έκατσε η παρέα μου, ας πούμε, να ακούγανε πολύ σουηδική τραπ έτσι και αυτά και ήταν τότε trend της εποχής να κάνεις freestyle και να τα ανεβάζεις στο Instagram, ας πούμε. Και κάναμε κάποια freestyle, έτσι εγώ το γούσταρα, αλλά το έκανα πολύ έτσι σαν χόμπι, πάρα πολύ. Κάποια στιγμή έρχεται ο καιρός να έρθω ένα καλοκαίρι στην Ελλάδα έτσι να κάνω διακοπές και βρίσκομαι με τον ξάδερφό μου, ο οποίος έφτιαχνε beats εκείνη την εποχή. Είχε φτιάξει ένα beat, μου λέει χώσε κάτι έτσι. Για πλάκα, να περάσει η ώρα, κατάλαβες. Και χώνω κάτι στα σουηδικά και μου λέει, ας πούμε, μου αρέσει αυτό που ακούω, αλλά δεν καταλαβαίνω τίποτα, γιατί δεν γράφεις κάτι στα ελληνικά, ρε φίλε. Του λέω, δεν έχω γράψει ποτέ, ξέρω εγώ, του λέω. Και εκεί έγραψα το πρώτο μου τραγούδι. Πώς λέγεται? Το θυμάσαι? Δεν είχα βγάλει τίτλο, αλλά έλεγα κάτι τρέλες.
Έλεγα κάτι τρέλες έτσι. Γιατί ξέρεις, δεν το είχα εξασκήσει πολύ στα ελληνικά. Δεν μου ήταν τόσο. Και τι σου λέει ο ξάδερφος που καταλαβαίνει ότι, λέει, ότι υπάρχει κάτι εδώ καλό, ας πούμε. Ναι, μου λέει, κοίτα, φίλε, είναι πολύ καλό. Γιατί δεν το πολεμάς λίγο με τα ελληνικά να το πεις έτσι. Δεν είναι ότι είχα πρόβλημα με τη γλώσσα ή κάτι. Απλά δεν μου πέρασε ποτέ από το μυαλό να το κάνω στα ελληνικά. Αν επιτρέπετε, μέχρι να γίνει όλη αυτή η ιστορία, τι δουλειές έκανες εκεί, δούλεψες σερβιτόρος, δούλεψες, έκανες. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι έχω δουλέψει και με ροκάματο σίγουρα, έχω δουλέψει σε σούπερ μάρκετ. Έχω δουλέψει σε χιονιστικά, έβγαζα τα χιόνια από τις σκεπές. Έχω δουλέψει και οικοδομή με τον πατέρα μου, τον βοηθούσα. Αλλά γενικά οι δουλειές που φέρνανε χρήματα εκείνη την εποχή δεν ήταν δουλειές που. Ξέρεις, κακές δουλειές. Του 8ωρου, ας πούμε. Μάλιστα. Κινδύνεψες κιόλας κάποια στιγμή, ας πούμε, έτσι, υπήρξε επικινδυνότητα σε αυτή την ιστορία. Ναι, υπήρχαν εποχές της ζωής μου που ζούσα σε μια παράνοια, ας πούμε, δεν ήξερα ποιος είναι φίλος μου, ποιος είναι εχθρός μου. Mm-hmm. Ήμουνα πάντα, ήξερα πού πηγαίνω, με ποιον πηγαίνω, πόση ώρα θα κάτσω. Κατάλαβα. Υπήρξε κιόλας να φοβηθείς ότι μπορεί να έχεις και μπλεξίματα με την αστυνομία. Δηλαδή να ναι, ναι, είχα κάποιες ιστορίες εκεί, αλλά εντάξει, ευτυχώς. Ήμουνα και τυχερός σε, mm-hmm. σε κάποια συμβάντα, την έβγαλα καθαρή. Όλο αυτό σου έχει αφήσει κάτι αυτή η ιστορία. Η αλήθεια είναι πως τέτοια πράγματα γίνονται μόνο για ανάγκη. Και εγώ για ανάγκη το έκανα. Υπήρχε μεγάλη ανάγκη τότε. Δεν το συνιστώ σε κανέναν. Πραγματικά υπάρχουν πολύ πιο όμορφα πράγματα να κάνεις στη ζωή σου. Και επειδή όπως σου είπα ότι υπάρχει αυτό το βιβλιαράκι για κάθε άνθρωπο, πρέπει να ψάξεις λίγο τι είναι για σένα, mm-hmm. και σίγουρα αυτά τα πράγματα δεν είναι για κανέναν, ας πούμε.